Πες μου είναι που έγινε για των καιρών των παλιών. Έπαιρναν από τη σου. Ναι, ναι. Έπαιρναν από τη σου δυο κοτσάκαρες, δυο γενέτσες για μένα ρωθεί. Πένα μαζί δυο. Επειδή τον οι Τούρκοι εφαγούντο. Και παίρναν έναν Μαρτίν και έναν Τραούλο. Μαρτίν. Μαρτίν και δίναν τον πάστινα θα από πάνω. Α, που πάνω που ήταν το μονοπάτι, ας πούμε. Και το περβόλεν ήταν... Για να έρθει ο Τούρκος να δει τον Μαρτίν και χαμεδμένο και να καρτερά πως να βγουν πάνω να βγουν τον Μαρτίν και να τις κάσουν. Ενώ οι τσάκαρες γενέτσες έδιναν τον Μαρτίν και είχαμε για ότι οι Τούρκοι να μην κατεβούν από κάτω να τις καούν και κάναν τον ποταμό και έρχονται έσω. Δηλαδή οι Τούρκοι... Και δίναν τον Μαρτίν και αμέσως. Και δεν τους εκοφτέναν πιάναν τον Μαρτίν και πολλά. Παρά τις καούν και δεν κάναν τον Μαρτίν. Δηλαδή έστειναν τους κάτι σαν το κόλπο. Και λαλούσαν και έναν τραούδι που πες την άλλη φορά, θυμάσαι το? Θυμήθου το λίγο το τραούδι. Τώρα να σου το πω. Που φώναζε ρε Μαρτί. Που φώναζε μια του αρφού της. Τώρα το θυμηθεί και να μας το πει. Βρεχτόρι. Α, βρεχτόρι. Ναι, φωνάζαν το έτσι για να μην ακούσουν. Ναι, αλλά το τραγούδι θυμήθουν λίγο την αρχή του πέρα και το θυμηθείς. Βουρρου, βουρρου, βούλα Α, πάμε. ναι. Και ντί τσιρκάτα. Έτσι που ήταν. Βουρρου, βουρρου. Βουρρου, βουρρου, λαπάμου. Και ντί τσιρκα τα παιδιά μου και να φάνω να τα ντύσω και να πάω τα κρεμίσω. Βρεχτόρι! Και το τραγούδι είναι φωνάζαν το. Αν εθωρούσαν κανέναν Τούρκο μου μακριά, ας πούμε. Ναι. Έφεραν και πας να σκάνε και φορούσαν το. Να που γίνει, πέ μου ξανά. Όχι το τραγούδι, πέ μου για τον Ασκάν να που γίνει. Τον Ασκάν που το μιλούρι. Ναι. Και πάνω και στον Ασκάν που το βουνό εθωρούσαν τους πως έρχονται. Α, που μακριά. Α, φορούσαν τους απάρους που μακριά. Ναι, Άννα. Και εφογούνται, μάνα μου είχαν να κάνουν. Αλλά πολλές φορές αφήναν τον Μαρτόν και χαμέ και πιάναν το ποταμό και φεύγαν. Αν νομίζουν οι Τούρκοι ότι τζάμε να κάτσουν τζάμε καραούλι και σου τζάμε να καρτερούς. Ναι, Μάλιστα, μάλιστα. Πολλά ωραία.